διευθυντής και ο κύριος Ιωακιμίδης που θα παρουσιάσει. Ευχαριστούμε πολύ και τους δυο σας που συμμετέχετε. Κύριε Βαρδασιάδη. Καλησπέρα σας από την ακριτική Φλόρινα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε καθηγητά, για την πρόσκληση να συμμετάσχουμε στο φετινό Κάρδιο Αθένα και με χαρά θα δούμε και τις επόμενες χρονιές. Έχουμε ένα ενδιαφέρον περιστατικό που θα σας παρουσιάσει ο Νίκος Ιωακιμίδης, που εργάζεται άφρονα για τον ασθενή και την επιστήμη στην κλινική. Είναι ενδιαφέρον, ας τον παρακολουθήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Νίκο, πάμε κύριε Ιωακιμίδη. Σας καλησπερίζω και εγώ με τη σειρά μου. Ευχαριστούμε για την ιδιαίτερα τιμητική πρόσκληση. Θα σας παρουσιάσουμε μια περίπτωση αριθμιογόνου προπτώσεως μητροειδού σε έδαφος mitral annular disjunction, μητροειδικής αποσύζευξης, για να χρησιμοποιούμε και τα ελληνικά νομίζω, με συνοδό μυοκαρδιακή ένωση σε ασθενή με μη εμένουσα κοιλιακή ταχυκαρδία. Πρόκειται για μια νεαρή γυναίκα, 28 ετών, καπνίστρια από το ατομικό της αναμνηστικό, με ένα πολύ φυσιολογικό δείκτη μάζας σώματος, χωρίς άλλες συνοσυρότητες, αρνητικό κληρονομικό ιστορικό για πρόωρη καρδιακή νόσο, ουδεμία φαρμακευτική αγωγή κατοίκων. Προσέρχεται λοιπόν στο εξωτερικό ιατρείο με τα εξής ενοχλήματα. Συγκοπτικό και προσυγκοπτικά επεισόδια, τόσο στην ηρεμία όσο και την προσπάθεια, αίσθημα παλμών σε κάποια από αυτά τα επεισόδια και ενίοτε μας περιέγραψε η ασθενή σε ένα αίσθημα γενικευμένης δυσφορίας. Έτσι το απέδιδε η ίδια. Ένα αίσθημα γενικευμένης δυσφορίας, εντοπίζοντας κάπου το θώρακα, ζάλης. Αυτό ήταν το πιο ακαθόριστο ενόχλημα που είχε. Στο ηλεκτροκαρδιογράφημα ηρεμίας δεν παρατηρήσαμε κάποια ιδιαίτερα αξιοσημείωτη αλλίωση, μια καλή καρδιακή συχνότητα προς την βραδικαρδία ηρεμίας, μια μονήρης κοιλιακή έκτακτη, η μορφολογία της οποίας τουλάχιστον στο ηλεκτροκαρδιογράφημα ηρεμίας θα παρέπεμπε σε προέλευση από RVOT, οπότε δεν εγέρθηκε κάποια υποψία περαιτέρω, πάρα αυτά στη βάση της κλινικής περιγραφής και των ενοχλημάτων της ασθενούς. Προχωρήσαμε σε περαιτέρω διερεύνηση. Το υπερηχοκαρδιογράφημα, βλέπετε ότι έχουμε ένα καλό κλάσμα εξωθήσεως, λίγο τα βίντεο μπορεί να έχουν ένα ζήτημα στην αναπαραγωγή, με συγχωρείτε γι' αυτό. Βλέπετε ένα καλό κλάσμα εξωθήσεως, ίσως και υπερδυναμικό θα έλεγα, μία πρόπτωση της οπίστιας γλοχίνας της μητροειδούς, φυσιολογικά τυχώματα, βλέπετε και την 4 κιλοτήτων, χωρίς αξιοσημείωτη ανεπάρκεια η μητροειδής βαλβίδα και ένα καλό GLS. Προχωράμε λοιπόν σε hold ρυθμού 48 ώρων. Ένα φορτίο κοιλιακών εκτάκτων 2 μορφολογιών, 4.020 βλέπετε κοιλιακές έκτακτες, μερικά ζεύγια, αρκετά επεισόδια διδυμίας και τριδυμίας. Παρά το χαμηλό φορτίο, βλέπετε και μερικά στιγμιότυπα. Αν αναλύσουμε, έχω βάλει στιγμιότυπα διδυμίας, 2 μορφολογίες θα διακρίνεται. Αν δούμε την προεξέχουσα, στο πούμε, μορφολογία, θα δούμε μια RBBB-like V1 με μετάπτωση σχετικά early. Θα μπορούσε κάποιος να υποπτευθεί ότι έρχονται posteriorly, θα μπορούσε να πει και για papillary muscle. Έχουν και ένα notching στο κατιόν σκέλος του QRS, άρα έχουμε ίσως από κάτω υπόστρωμα ίνωσης. Νεότατη ασθενής. Προχωράμε σε μαγνητική τομογραφία καρδιάς. Φυσιολογικά μεγέθη των κοιλιών. Καλό κλάσμα, το πόρισμα έρχεται πίσω με μη ισχυμικού τύπου mid-wall, ίνωση στο πλάγιο, κατωτεροπλάγιο και στο μεσοκυλιακό. Περιγράφεται επίσης και αποσύζευξη του μητροειδικού δακτυλίου μετρημένη στα 4 έως 5 χιλιοστά και με συστολικό κέρλινγκ της οπίστιας μητροειδικής γλοχίνας. Βλέπουμε ξανά τις εικόνες μας από τον υπέρηχο. Όντως μετράμε και εμείς τα 4 χιλιοστά το disjunction. Εδώ να σημειώσω ότι από το ιστικό Doppler στον πλάγιο μητροειδικό δακτύλιο δεν είχαμε κάποιο σημείο πιθανής αριθμιογονικότητας, δεν είχαμε Pickelhaube sign στο ιστικό Doppler. Προχωράμε παρακάτω, βάζουμε λοιπόν hold ρυθμού μακροχρόνιας καταγραφής 9 ημερών στην ασθενή, γιατί τα ενοχλήματά της συνεχίζονται. Πιάνουμε ένα επεισόδιο υπερκυλιακής ταχυκαρδίας, το οποίο το αντελήφθη μια ασθενής, το περιγράφει ως αίσθημα παλμών
ζάλι. Και έχουμε και αυτό εδώ το πολύ ενδιαφέρον επεισόδιο, κατά το οποίο μάλιστα η ασθενής, επειδή η συσκευή μας έχει σύστημα αναγνώρισης των events, τη στιγμή που ένιωσε τη γενικευμένη θωρακική δυσφορία, έκανε μια διπλή πλήξη πάνω στη συσκευή. Εξού και τα παράσιτα καταγραφής. Αυτό οφείλουμε να το σημειώσουμε. Παρά αυτά, άμα δούμε και τα 3 κανάλια, υπάρχει ένα concordance στις μάλλον κοιλιακές έκτακτες. Εμείς δεν μπορούσαμε με αυτό το ιστορικό, με αυτή την περιγραφή του κλινικού ενοχλήματος, με συγκοπτικό επεισόδιο από την περιγραφή και κατά τη στιγμή αυτή η ασθενής να νιώθει γενικευμένη δυσφορία και τάση προς λιποθυμία, δεν μπορούσαμε αυτό το επεισόδιο να μην το χαρακτηρίσουμε ως πιθανή non-sustained VT. Γιατί χτύπησε και το καταγραφικό, επομένως δήλωσε η ασθενής event. Σημειωτέων εδώ κάναμε ένα πλήρες τεστ κοπόσεως σε κυλιόμενο τάπητα, στο οποίο η ασθενής έφτασε τη μέγιστη για την ηλικία προβλεπόμενη συχνότητα. Σημειώθηκε πλήρης εξάλειψη της εκτοπίας στην μέγιστη άσκηση. Η ασθενής πάλι σημειώνουμε ότι ταυτίζει το ενόχλημα με το καταγεγραμμένο συμβάν με τα 5 πάρματα μη εμένουσας κοιλιακής ταχυκαρδίας. Έχουμε χαμηλό συνολικό φορτίο των PVCs που ετεροχρονισμένα, αν δούμε τη μορφολογία, μας παραπέμπουν στα σημεία ίνωσης από το μαγνήτη. Άρα έχουμε μία CMR με MAD, μη ισχυμική LG. Έχουμε ένα guideline gap στην ασθενή και αρχίζουμε σκεφτόμαστε κι εμείς πώς να τη διαχειριστούμε. Ουσιαστικά εδώ εμείς θεωρήσαμε ότι πρέπει να είμαστε phenotype driven, εφόσον έχουμε αυτό το gap. Βάζουμε χαμηλή δόση β-αναστολέα, η ασθενής γυρνάει σε 5 μέρες με εξάντληση, βραδικαρδία, την κρατάμε στην κλινική υποτηλεμετρία, όντως έφτασε μέχρι 45 σφίξεις, ένιωθε πολύ άσχημα, διακόπτουμε τον β-αναστολέα και προφανώς παραπέμπουμε σε τριτοβάθμιο αριθμιολογικό τμήμα με το ερώτημα στο μυαλό μας αν phenotype driven λοιπόν, ίσως υπάρχει κάποιο όφελος από ICD. Εκτιμήθηκε σε αριθμιολογικό τμήμα, αποφασίστηκε η εμφύτευση ILR. Το περιστατικό τρέχει, επιτρέψτε μου να πω, αναμένουμε την πρώτη ανάγνωση, έχουν περάσει 3 εβδομάδες από την εμφύτευση. Η ασθενής μας δήλωσε ότι έχει ενοχλήματα, πατάει το κουμπί, να το πω έτσι, έχει ενοχλήματα, αναμένουμε την πρώτη ανάγνωση για να δούμε τα επόμενα βήματα και αν τελικά θα τεκμηριωθεί λόγω του νεαρού της ηλικίας και όλων αυτών των high risk features, αν θα τεκμηριωθεί εμφύτευση απεινιδωτή. Θα εκτιμούσαμε ιδιαίτερα και τη γνώμη σας για το περιστατικό. Είμαστε ένα επαρχιακό νοσοκομείο, μια νεαρή ασθενής που είναι στην πόλη μας, επομένως η άποψή σας είναι πολύτιμη. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε εμείς για την συμμετοχή σας και για την εξαιρετική παρουσίαση και που μοιραστήκατε αυτόν τον προβληματισμό μαζί μας, που πραγματικά δεν νομίζω ότι είναι θέμα σοφίας και ούτε υπάρχουν ξεκάθαρα πράγματα, αλλά ας έτσι προσπαθήσουμε να αποκρυπτογραφήσουμε λίγο το περιστατικό. Κύριε Αγγέλη, από απεικονιστικής πλευράς, αν θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ. Εξαιρετικό το περιστατικό. Νέα γυναίκα που από ό,τι φαίνεται έχει στοιχεία αριθμιογόνου πρόπτωσης μητροειδούς. Από ό,τι μας δείξατε, η ανεπάρκεια μητροειδούς δεν φαινόταν σημαντική, να το κρατήσουμε αυτό. Είχε το ΜΑΤ για να σκεφτούμε και επεμβατική θεραπεία. Είχε όμως αυτά τα επεισόδια υπερκυλιακής αλλά και πιθανά non-sustained VT που θέλετε να τα καταγράψετε. Άρα ο β-αναστολέας που προσπαθήσατε ήταν η καλύτερη προσέγγιση για να δούμε το ILR τι θα μας δείξει. Βεβαίως είπατε ότι δεν ανέχθηκε ούτε τη μικρή δόση β-αναστολέα. Δεν ξέρω τι δώσατε, αλλά πραγματικά αυτό θα κάναμε όλοι. Δεν ξέρω κάποιους άλλους χώρους. Δόθηκε δισοπρολόλη 2,5 μιλιγκράμμ μισό επί 1. Έγινε μια απόπειρα για ελοπρεσόρ στο τριτοβάθμιο κέντρο και τελικά με το εξιτήριο και οι συνάδελφοι αποφάσισαν να μην βάλουν β-αναστολή. Ήταν πολύ κακή ανοχή, με βραδικαρδία, κόπωση της ασθενούς, οπότε πήρε εξιτήριο και από το τριτοβάθμιο χωρίς β-μπλόκερ. Κύριε Κορδαλή, τι θα κάνατε διαφορετικά σε αυτήν την ασθένεια? Δεν έκανα κάτι διαφορετικά, γι' αυτό θέλω πάλι να συγχαρώ και να επιβεβαιώσω για άλλη μια φορά το πόσο βλέπουμε ότι η αριθμιολογία είναι παρούσα σε όλα τα προβλήματα τα οποία συναντάμε, μεικτά με δομικές καρδιοπάθειες και μυοκαρδιοπάθειες. Να τονίσω για τους μη ηλεκτροφυσιολόγους ότι υπάρχει πια ένα κονσένσους στο οποίο ευτυχώς εδώ και 3-4 χρόνια μπορούμε να πατάμε και σε ένα χώρο που υπάρχει έλλειμμα τεκμηρίωσης, τουλάχιστον να υπάρχει ένα κείμενο οδηγιών που μπορούμε να ακολουθούμε για να μην μπλέκουμε κιόλας και με νομικές προεκτάσεις σε διαχείριση τέτοιων περιστατικών. Και εδώ έχουν γίνει όλα σύμφωνα με το κονσένσους.
Είναι ενδεικτικό ότι εμφανίζεται εδώ σαν έντονα αριθμιογόνος πρόπτωση μητροειδούς και με υπερκυλιακές και με κοιλιακές αριθμίες, χωρίς να συνυπάρχει σημαντική βαλβιδοπάθεια. Και βλέπουμε και από το καρδιογράφημα ότι δεν υπάρχει T-wave inversion στις κατώτερες απαγωγές, το οποίο είναι έτσι ένα έβριμα από τα ηλεκτροκαρδιογραφικά ευρήματα, αυτό που σχετίζεται με χειρότερη πρόγνωση αριθμική για τους ασθενείς. Η μαγνητική επιβεβαιώνει την ίνωση, ωστόσο, στην περιοχή και αυτό περιέχει διπλούς μηχανισμούς πρόκλησης αριθμιών. Η μία είναι το υπόστρωμα από την ίνωση, που μπορεί να έχουμε μηχανισμούς επανεισόδου, και το άλλο είναι το μηχανοελεκτρικό φαινόμενο που προκύπτει από την πρόπτωση της οποίας λοχήνας και τεντώνει το θηλοειδή ημί και μπορεί να προκαλέσει αριθμίες. Από τη στιγμή, με συγχωρείς που σε διακόπτω, από τη στιγμή που δεν ανέχτηκε το Β' αναστολέα, έστω και την πολύ μικρή δοσολογία, ή δεν ήταν αρκετό να κατευνάσει το αριθμολογικό φαινόμενο. Η παρουσία ίνωση σημαίνει ότι αποκλείει τα 1C. Ναι. Έτσι. Αμοιοδαρώνει, είχε έντεξη εδώ. Υπερβολική δηλαδή, για την ηλικία της ασθενούς. Υπερβολική. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ένας CCB, αλλά και αυτός αν θα ήταν εύκολα ανεκτός από τη στιγμή που δεν ήταν ανοιχτή η β-blocker, που ξέρουμε ότι έχουν καλύτερο προφίλ ανεκτικότητας. Θα δοκίμαζα σε πρώτη φάση ένα CCB. Αν γκορών σε αυτή την ηλικία δεν θα μπορούσε να αποτελεί οριστική λύση για την ασθενή. Κλινικά δεν θα είχαμε να προσφέρουμε κάτι άλλο. Θα περιμέναμε τα αποτέλεσματα του ILR. Μία ερώτηση. Μία ερώτηση στο ΜΑΤ, που έχει έντονο αριθμιολογικό φορτίο. Μπορεί να γίνει κάποια παρέμβαση, χωρίς να έχει ανεπάρκεια βέβαια σοβαρή. Εκεί είναι το πρόβλημα. Αν έχει ανεπάρκεια σοβαρή, είναι εύκολο. Ναι. Επειδή και εμείς έχουμε πολλά τέτοια περιστατικά, υπάρχει αυτό το consensus που στην απόφαση που θα κάνεις με τις αριθμίες μπαίνει η απόσταση το πόσα χιλιοστά είναι η απόσταση. Μπαίνει το αριθμιολογικό φορτίο. Ακόμα δεν μπαίνει πόσο είναι η νόση, αλλά σιγά σιγά θα μπει και αυτό μέσα. Τώρα, αν ο ασθενής έχει μεγάλη ανεπάρκεια, είσαι και το χειρουργός και το χειρουργείς, είσαι τυχερός και χειρουργηθεί, πάλι ο αριθμολογικός κίνδυνος παραμένει. Αν υπάρχει. Αυτό ακριβώς ήθελα να τονίσω και είχαμε εμείς ένα ανάλογο περιστατικό. Έχω και προσωπικό μου περιστατικό που χειρουργήθηκε γιατί πληρούσε τα κριτήρια της σοβαρότητος της ανεπάρκειας της μητροειδούς, ή αν δεν είχε τόσο έντονο αριθμολογικό φορτίο, για να σας πω την αλήθεια, μπορεί και να καθυστερούσε λίγο το χειρουργείο, αλλά με την ελπίδα μήπως και βοηθηθεί, συνδυασμός χειρουργήθηκε. Έναν από τους δύο μηχανισμούς, όπως είπαμε πριν. Δεν συνέχισε το ίδιο αριθμολογικό φορτίο. Τελευταία. Όχι, αυτό ήθελα να. Για τις αριθμίες. Υπάρχει αναφορά ότι αν υπάρχει έντονο αριθμολογικό φορτίο, γίνεται προσπάθεια, αλλά με τα αποτελέσματα δεν ξέρουμε το αποτέλεσμα. Άρα δεν γίνατε σοφότεροι, κύριε Βαλασιάδη, αλλά σίγουρα και κύριο Ακιμίδη. Νομίζω όμως ότι επιβεβαιώσαμε ότι όλα. Και δεν βοηθάει και ο ηλεκτροφυσιολογικός έλεγχος. Και δεν βοηθάει και ο ηλεκτροφυσιολογικός έλεγχος. 20 περιστατικά και σωστά δεν έγινε. 20 περιστατικά με ευνίδιο καρδιακό χάμπτο και πρόπτωση που είχαν αρνητικό υφέ. Ούτε καν αρνητική προγνωστική αξία δηλαδή. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Καλό Πάσχα σε όλους. Και πάμε στο τελευταίο νοσοκομείο, την όμορφη Χίο, με τον